Λέανδρος Βακελίδης, στα πετράλωνα, στα κάτω πετράλωνα, Ιού 41. Πόσα χρόνια φτιάχνεις μελομακάρονα και κουραμπιέδες, θέλω να μου πεις? Τουλάχιστον εγώ στην ηλικία μου 12 χρόνια. Οι παππούδες μου, οι γονείς μου πιο πολλά. Η συνταγή? Η συνταγή είναι απλή, την οποία μπορούμε και σπίτι μας να τη φτιάξουμε. Έχουμε το αλευράκι, το σιμιγδάλι, το χυμό πορτοκάλι, το λαδάκι. Βέβαια βάζουμε μέσα πολύ καλό καρύδι, φρέσκα, ψιλοκομμένα και ταυτόχρονα βάζουμε και κανελίτσα και γαρίφαλο. Φτιάχνουμε το μείγμα σε λεκανίτσες και από εκεί και πέρα αρχίζουμε το στήσιμο και το ψήσιμο. Ωραία, πάμε να δούμε τι θα μας κάνει. Αφού τα έχουμε ψήσει βασικά, τα οποία πρέπει να είναι πάρα πολύ τραγανά, χωρίς να τα κάψουμε, να είναι σαν το μπισκότο, θα ακολουθούμε τη διαδικασία να τα ρίξουμε στο σιρόπι. Ωραία. Αφού τα ρίχνουμε στο σιρόπι, το μυστικό είναι ότι αυτά πρέπει να βγουν αμέσως, γιατί το μελομακάρονα αφού είναι πολύ καυτό, το σιρόπι μας είναι κρύο, δεν πρέπει να μείνει πάρα πολύ, γιατί θα λασπώσει. Και δεν το